το Πανεπιστήμιο Αιγαίου ξεπέρασε με, εκτιμούμε, επιτυχία, με μικρές εξαιρέσεις, τους κοπέλους που έχουν δημιουργηθεί από τις επάλληλες νομοθετικές ρυθμίσεις, που ήταν καταρχήν και κατεξοχήν η μεγάλη διεύρυνση και πολλαπλασιασμός τμήματων ανά την Ελλάδα με την, με την προηγούμενη μεταρρύθμιση που έγινε από την προηγούμενη κυβέρνηση, αλλά και αυτό που χρειάζονταν προφανώς να εξορθολογιστεί, που ήταν μια ελάχιστη βάση εισαγωγής, η οποία βεβαίως έγινε και με έναν τρόπο ο οποίος έχει και σε ορισμένα τμήματα του Πανεπιστημίου κάποιες αρνητικές επιπτώσεις. Όμως, αυτό που πρέπει να κρατάμε είναι ότι τα πανεπιστήμια και τα πανεπιστημιακά τμήματα και μεταξύ αυτών και τα τμήματα μας εδώ πάντα ζητούσαν ένα πολύ συγκεκριμένο αριθμό εισακταίων που θα μπορούσαν ποιοτικά και με δεδομένες τις υποδομές τους να καλύψουν. Το Υπουργείο διαχρονικά πάντα έδινε πολύ περισσότερες θέσεις από όσες, όχι μόνο το Αιγαίο, αλλά και όλα τα πανεπιστήμια είμαστε σε θέση ποιοτικά να εκπαιδεύσουμε. Άρα, φέτος, δίνεται πολύ μεγάλη έμφαση στο πόσες θέσεις έμειναν κενές σε σχέσεις με αυτές οι οποίες δίνονται ως θέσεις. Αν όμως εξετάσουμε, και αυτό συζητήσαμε χτες με όλους τους προέδρους και κοσμήτωρες του Πανεπιστημίου, αν εξετάσουμε τον αριθμό των εισακταίων σε σχέση με τον αριθμό αυτών που ζητούσαν τα τμήματα, θα δούμε ότι είμαστε πάρα πολύ κοντά σε αυτά τα οποία ζητούσαμε, όπως είπαμε, μία-δύο εξαιρέσεις για τα τμήματα του Αιγαίου. Δεν θα υπάρχει όμως και ένα πρόβλημα στην τοπική κοινωνία, με δεδομένο ότι, ας πούμε, που γράφηκε και μόνο με το επιμελητήριο, γενικότερα με τους παραγωγικούς φορείς που θα έχει λιγότερα άτομα. Δηλαδή θα υπάρχει μια πόλη 180 ατόμων, ας πούμε, τουλάχιστον, από άτομα που θα έρχονται εδώ, φοιτητές. Η σημαντικότητα του Πανεπιστημίου και της επιστημονικής γνώσης και έρευνας που αυτό παράγει δεν έχει να κάνει με τα καθαρά ποσοτικά δεδομένα, και για να το πω πάρα πολύ απλά, η αναπτυξιακή συμβολή του Πανεπιστημίου δεν έχει να κάνει με το πόσα σουβλάκια θα πουλήσουμε ή με το πόσους καφέδες θα πουλήσουμε, και αυτό είναι σημαντικό για την οικονομία, αλλά η ουσιαστική συμβολή του Πανεπιστημίου έχει να κάνει με αυτό που σήμερα συζητήσαμε, που είναι η αξιοποίηση της επιστημονικής γνώσης στην ανάπτυξη της τοπικής κοινωνίας, στη συνεργασία με τους φορείς που θα δημιουργήσει τις προϋποθέσεις, για παράδειγμα μέσα από μελέτες για τα νέα επαγγέλματα ή και για την εκπαίδευση και κατάρτιση, και αυτό που η ευρωπαϊκή στρατηγική έχει ως ζητούμενο, το skilling και reskilling του ανθρώπινου δυναμικού, για να μπορέσει να πάει την οικονομία και την τοπική κοινωνία στην επόμενη μέρα. Άρα πρέπει να προσβλέπουμε στο Πανεπιστήμιο ως τον αναπτυξιακό πυλώνα, ο οποίος βεβαίως φέρνει από το εξωτερικό και από το εσωτερικό κόσμο στο νησί, αλλά εξίσου συνδρομή μπορούμε να έχουμε σε αυτό που λέει κανείς στην προσέλκυση πολύ περισσότερων ατόμων στο νησί, και μέσα από προγράμματα που θα κάνουμε, θερινά σχολεία που μπορούμε να συζητήσουμε για να φέρνουμε κόσμο από το εξωτερικό, από εμπειρογνώμονες που μπορούμε να φέρουμε για να συνδράμουν με τη δική τους επιστημονική γνώση σε συγκερασμό με τη δική μας, στο πώς μπορεί και πρέπει να αναπτυχθεί η κοινωνία, για το πώς μπορούμε να συνεργαστούμε με τους παραγωγικούς φορείς, μεταφέροντας σε αυτούς την επιστημονική γνώση και την έρευνα και προσλαμβάνοντας από αυτούς τις ανάγκες που η οικονομία έχει και στις οποίες μπορούμε εμείς να ανταποκριθούμε μέσω την αξιοποίηση της γνώσης. Οπότε, από τη στιγμή που θα παράγεται πιο ποιοτική και πολύ πιο φοιτητοκεντρική μάθηση με τους νεοεισερχόμενους φοιτητές μας, σε συνέργειες πάντα και με τους φοιτητές και φοιτήτρες των παλαιότερων ετών, νομίζουμε ότι όλα θα πάνε πολύ καλύτερα. Έχουμε και την επιβεβαίωση και διαβεβαίωση εκ μέρους και της πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου Παιδείας, αλλά και πολλαπλών υπουργών, ότι στηρίζουν το Αιγαίο ως ένα πανεπιστήμιο το οποίο όχι μόνο
δουλεύει για την ακαδημαϊκή αριστεία και την εξωστρέφεια, αλλά είναι εδώ ως πνευματικός, πολιτιστικός και εκπαιδευτικός πόλος του Αιγαίου και αυτό υπηρετούμε και στο νησί μας.